Καλημερίζω τον κύριο Γιώργο Αρμουτάκη. Σας πάω στο νότο του Ηρακλείου. Τον θυμάστε οι περισσότεροι. Ο οποίος θα είναι υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα κυρία Δουλγεράκη. Καλημέρα από τη Μεσαρά, από τις Μοίρες, από το νότο του νότου της Ελλάδας μας. Κύριε Αρμουτάκη, τι θα περιμένατε από τις κουβέντες που θα πρέπει να γίνουν, που γίνονται μέσα σε αυτή την περίοδο, πραγματικά να έχουν εκείνη την ουσία που θα έπρεπε να ξέρει ο καθένας από εμάς, εκείνη την ουσία των πραγμάτων, των λέξεων, που θα έπρεπε να αφορούν τον τόπο του καθενός? Τι θα περιμένατε? Να κάνω ένα σχόλιο καταρχήν, και αφού σας ευχαριστήσω που με καλέσετε να έρθω σε επικοινωνία με το νομό Ηρακλείου, τους ακροατές μας, και να πω ότι μήπως έχουμε ένα παγκόσμιο πόλεμο ακήρυκτο, Μέση Ανατολή, Σουδάν, Ουκρανία, Κίνα, Κορέα, παντού υπάρχει μια ένταση. Μήπως έχουμε ένα ακήρυκτο παγκόσμιο πόλεμο και δεν το έχουμε καταλάβει? Αυτό το σχόλιο θέλω μόνο να κάνω. Όσον αφορά το τωρινό θέμα των εκλογών, συμμετέχω στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ μετά από τη διακοπή μου από την τοπική αυτοδιοίκηση. Φύτευσα τρεις θητείες στο Δήμο Μιερών και Φεστού, τον Καλλικρατικό Δήμο, στο πρώην Καποδιστριακό Δήμο Μιερών, με μια εμπειρία που μου δίνει το δικαίωμα και το κίνητρο να καταθέσω την εμπειρία που είχα τόσα χρόνια στην κεντρική πολιτική σκηνή. Νομίζω ότι θα είμαι χρήσιμος με όλα αυτά που τα δεδομένα και την πρίκα που έχω αποκτήσει τόσα χρόνια με την ενασχόλησή μου στα κοινά. Πιστεύω λοιπόν ότι γύρω από αυτό το θέμα γνωρίζω τα προβλήματα όχι μόνο της ευρύτερης περιοχής της Μεσαράς, αλλά γενικότερα του νομού, συμμετέχοντας κατά καιρούς και στη Περιφερειακή Ένωση Δήμων και στην πρώην ΤΕΔΙΚ σαν μέλος. Τα προβλήματα είναι καταγεγραμμένα εδώ και χρόνια. Οι λύσεις των προβλημάτων αυτών παραμένουν άλυτα τα προβλήματα εδώ και χρόνια. Εδώ είναι η πρόκληση τώρα. Πώς θα μπορέσουμε να τα αξιολογήσουμε σωστά και να δώσουμε προτεραιότητες στα βασικά προβλήματα που έχει και οι ανάγκες που έχει γενικότερα ο νομός Ηρακλείου. Όσον αφορά να ξεκινήσω από τη Μεσαρά. Το βασικότερο πρόβλημα της Μεσαράς είναι το νερό, η λειψιδρία. Ειδικά την φετινή περίοδο που με τις λίγες βροχοπτώσεις θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα το επόμενο διάστημα. Δηλαδή θα έχουμε, τα αποθέματα έχουν λιγοστέψει και των υπόγειων υδάτων, το φράγμα της φανερωμένης είναι σε κάθετη πτώση και με το ενεργειακό κόστος άντλησης του ύδατος πανάκριβο και η οικονομική εκμετάλλευση των γεωτρήσεων πολύ ακριβή για τα σημερινά δεδομένα. Θεωρώ ότι προτεραιότητα μας είναι η αξιοποίηση των επιφανειακών υδάτων. Να εξασφαλίσουμε δηλαδή επαρκείς ποσότητες νερού σε όλο το έτος Και αυτό θα είναι με τη λύση της, το μεγάλο έργο να υλοποιηθεί της εκτροπής του πλατή ποταμού. Δηλαδή μια ποσότητα νερού από το ποταμό πλατή, από το νότιο Ρέθυμνο, να οδηγηθεί στον κάμπο της Μεσαράς για να αναπληρώσει το έλλειμμα που έχουμε. Πόσα χρόνια το συζητάμε αυτό? Ορίστε. Πόσα χρόνια το συζητάμε αυτό? Το συζητάμε, γι' αυτό λέω ότι πρέπει, ξέρουμε τα γι' αυτό είπατε καταγεγραμμένα προβλήματα, αλλά και άλλοι τα προβλήματα εδώ και πολλά χρόνια. Ναι. Γι' αυτό σας ρώτησα έτσι χρονικά να ακούσω πόσο. Ναι, πολλά χρόνια, πολλά χρόνια. Μα και το φράγμα της φανερωμένης, 40 χρόνια το συζητούσαμε. Ναι, σωστά. Ήμουν ενιός και γέρασα. Συζητάμε, συζητάμε, αλλά το κάθε έργο πρέπει να το, πώς το λέμε, το απλά, να το πιάσουμε από τα μαλλιά. Για να το προχωρήσουμε. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι να ενδιαφερθούν. Θεωρώ λοιπόν ότι η υποψηφιότητά μου αυτή τη στιγμή
αυτή με το ΣΥΡΙΖΑ θεωρώ ότι θα συμβάλλει πάρα πολύ σε αυτή την προσπάθεια, τη συλλογική προσπάθεια, ναι, για να μπορέσουμε κάποια έργα που έχουμε σχεδιάσει, έχουν προβλέψει να υλοποιηθούν. Κύριε Ρουμουτάκη, κάντε μια παρένθεση στα έργα τα οποία αναφέρετε, τα προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται, γιατί από τη στιγμή που μιλάτε για καταγεγραμμένα και άλλοι τα προβλήματα εδώ και χρόνια, ξεκινώντας από τα έργα υποδομής και τη λειψιδρία, φαντάζομαι ότι θα πάτε παρακάτω και στα επόμενα. Πείτε μου όμως, ωστόσο, το βάζω έτσι σε παρένθεση μέσα, γιατί πιστεύετε ότι η κεντρική πολιτική σκηνή θα ασχοληθεί με αυτά τα μικρά και ευτελή σε πολλές περιπτώσεις που τα θεωρεί εντός αγωγικών, έτσι όπως το θέτω το ερώτημα, με το τοπικό πρόβλημα, το δικό μου, το δικό σας και το δικό σας στον αγώνα? Γιατί μέχρι σήμερα μας έχουν συνηθίσει άπαντες, δεν αναφέρομαι σε κάποιους συγκεκριμένα, λέω άπαντες, ότι ασχολούνται με τα μεγάλα, με τα τρενά. Εσείς στην περιφέρεια, εγώ στην περιφέρεια, οι φτωχοί συγγενείς που κάπου κάποτε θα μας θυμηθούν. Γιατί λοιπόν να το κάνουν τώρα? Κυρία Δουλεύτη, να σας πω κάτι και θα μιλήσω ό,τι με αφορά. Είμαι ένας αυτοδιοικητικός που ασχολούμαι με τα κοινά 33 χρόνια. Μα αν δεν ήσασταν αυτοδιοικητικός και αν δεν είχατε την εμπειρία και αν δεν είχατε τη διεκδίκηση, λοιπόν, και αν δεν είχατε αυτό το πλαίσιο, δεν θα σας ρωτούσα έτσι, γιατί ξέρετε τι ακριβώς έχει συμβεί και συμβαίνει. Ναι, να σας πω κάτι. Επειδή ξέρω τι συμβαίνει, ξέρω τι συμβαίνει, επειδή ο κάθε ένας από εμάς πρέπει να, αυτό που πιστεύει, να το διεκδικεί. Και να το διεκδικεί με μελέτες, αιτιολογημένες μελέτες, και να βρει το μηχανισμό, να βρει τους ανθρώπους στην κεντρική πολιτική σκηνή που ασχολούνται και έχουν όρεξη να ασχοληθούν με αυτά τα θέματα. Και υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Τι θα πει αυτό, να βρει το μηχανισμό, τι ακριβώς εννοείται? Το μηχανισμό για να μπορέσει, από ποιο Υπουργείο θα ζητήσει, από ποιο, πώς θα τρέξει την κάθε μελέτη, γιατί σε ένα έργο δεν εμπλέκεται μόνο ένα Υπουργείο. Εμπλέκονται πολλά Υπουργεία. Οικονομικών, υποδομών, περιβάλλοντος. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Αυτά όλα πρέπει να τα ξεμπλοκάρει ένας άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα. Και δεν είναι δύσκολο. Παράδειγμα, ένα άλλο πρόβλημα, το μεγάλο το κάνουν πρόβλημα. Δηλαδή είναι, θέλετε δύσκολο για να μην προχωρήσουν? Μου λέτε εμένα, εμείς οι Μεσαρίτες και το Νότιο Ρέθυμνο, πώς θα επικοινωνήσουμε με το αεροδρόμιο μέσω Ηρακλείου? Δεν υπάρχει ο δικός άξονας. Ένας νότιος οδικός άξονας, όπως τον ονομάζομαι. Και δεν λέω προδιαγραφών του ΒΟΑΚ. Λέω ένα δρόμο ο οποίος να ικανοποιεί το κυκλοφοριακό φόρτο που παρουσιάζεται, θα παρουσιαστεί με την ανάπτυξη αυτού του αεροδρομίου. Καλά το πηγαίνατε, αλλά μην μου κάνετε εκπτώσεις. Γιατί δεν έχετε το δικαίωμα να διεκδικείτε το καλύτερο για εσάς? Μα το καλύτερο, δεν λέω. Ακριβώς. Η παραγωγή έρχεται από τη Μεσαρά. Μα ακούτε, κυκλοφοριακά, ο φόρτος του ΒΟΑΚ με τις υποδομές και με αυτά που έχουν δημιουργηθεί σε όλο το ΒΟΑΚ, μια στρεβλή, κατά τη γνώμη μου, ανάπτυξη, που δεν είναι ισορροπημένη ανάπτυξη, η ανάπτυξη του Βορρά. Καταλάβετε, μια ισορροπημένη ανάπτυξη και ένα δρόμο ανάλογου κυκλοφοριακού φόρτου με την ανάπτυξη του αεροδρομίου, τον τουρισμό των καινούριων που θα έρθει, ένα δρόμο που θα ενώνει από το Νότιο Ρέθυμνο μέχρι το Καστέλι. Και αυτό δηλαδή είναι εκ των όνων κάνευ να γίνει. Εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ, προσωπικά εγώ και όλοι εμείς που συγκροτούμε το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω ότι επειδή το έχουμε συζητήσει θα ασχοληθούμε με πείσμα. Και δεύτερο, έργα περιβάλλοντος. Τι να σας πω, θέλετε να περάσουμε σε όλο το νομό, όπου είναι ρέμα είναι και ένα σκουπιδότοπος. Αυτά τα πράγματα, ευαισθητοποίηση του πολίτη. Τι κάνουμε? Ευαισθητοποίηση του πολίτη και διαχείριση από το κράτος των απορριμμάτων, των στερεών αποβλήτων. Και όχι να φτάνουμε στο σημείο να ψηφίζουμε ένα νομοσχέδιο τελευταία στιγμή, τώρα που πριν να φύγει η κυβέρνηση, πριν να φύγει η παρούσα κυβέρνηση, ένα νομοσχέδιο να μεταρρυθμίζουμε τη ρυθμιστική αρχή ενέργειας σε ρυθμιστική αρχή αποβλήτων ενέργειας και υδάτων. Που έχει δηλαδή μια ΡΑΕ, πώς λέγεται, που έχει αρμοδιότητες στους τομείς υδάτων και αποβλήτων. Πίσω από το νομοσχέδιο αυτό κρύβονται οι προθέσεις της κυβέρνησης για να ιδιωτικοποιήσει τις υπηρεσίες του νερού.
δηλαδή την ίδρυψη, την αποχέτευση, την άδευση, αλλά και τη διαχείριση των απορριμμάτων. Mm. Ποια είναι και, να ξεχνά η κυβέρνηση παρούσα ότι η προστασία του νερού είναι δημόσιο αγαθό. Ήστερα την εποπτεία, με βάση νόμων προγενέστερων ανέκαθεν, ότι ο σχεδιασμός και η εποπτεία της διαχείρισης των υδατικών πόρων και η εποπτεία παροχής υπηρεσιών ύδατος είναι ευθύνη της πολιτείας, όπως και η διαχείριση των απορριμμάτων. Τι πάμε τώρα, να έχουμε τις υποδομές που έχουμε φτιάξει μέχρι σήμερα, ξεκινώντας από γεωτρήσεις, ξεκινώντας από βιολογικούς, ξεκινώντας από ό,τι θέλετε, να το δώσουμε σε ένα ιδιώτη για να εισπράττει μόνο? Αυτό που κάναμε. Η Μεσαρά αντιμετωπίζει. Μισό λεπτό. Παρόχους ενέργειας, το ρεύμα, και έχουν εισπράξει 90 δις, τα οποία είναι αφορολόγητα, δεν έχουν εισπράξει το κράτος τίποτα. Η Μεσαρά, ξέρουμε όλοι μας ότι αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα, αλλά δεν κάνει να ξεχνάμε από την άλλη. Μα δεν περιορίζομαι εγώ, κύριε Δουλγεράκη, μόνο στη Μεσαρά. Όχι, μισό λεπτό. Όλος ο νομός, όλη η Κρήτη είναι όλη η Κρήτη. Αλλά ξέρετε, είσαστε από μια περιοχή και όσο πιο συγκεκριμένα ο καθένας μιλάει για την δική του την περιοχή, αλήθεια σας λέω, τόσο πιο εύκολα μπορεί να γίνουν τα πράγματα, περισσότερο διεκδικητικά. Εσείς για τη Μεσαρά, ο άλλος για αυτά τα οποία δεν γίνονται εκεί στο Αρκαλοχώρι, πηγαίνοντας περισσότερο. Είμαι υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ, εάν θα εκλεγώ, αισιοδοξώ να εκλεγώ. Το λέω με μεγάλη πίστη προς τους κατοίκους του νομού Ηρακλείου, ότι θα παλέψω για όλο το νομό. Επειδή τα προβλήματα τα γνωρίζω τα προβλήματα. Και ξέρω και πώς θα τα αντιμετωπίσω. Ποια είναι η δική σας η πρόταση για τα θέματα τα οποία αναφέρατε πριν από λίγο? Δηλαδή, από το περιβαλλοντικό και τη διαχείριση των απορριμμάτων, ποια είναι η δική σας η σκέψη? Εμένα με ενδιαφέρει να το ακούσω. Θα σας πω, κυρία Δουλγιάρη, ένα απλό παράδειγμα. Επειδή όταν στη διάρκεια των τριών θητειών που έκαμε σαν δήμαρχος, συνέταξα πολλές μελέτες με πανεπιστημιακά ιδρύματα, σε συνεργασία πανεπιστημιακά ιδρύματα, με το ΔΕΗ, οι οποίες μελέτες αυτές υπάρχουν και σήμερα και μπορούν να υλοποιηθούν. Είναι σε αρχικό στάδιο, μεν προκαταρκτικές μελέτες, αλλά είναι ένα όραμα. Παράδειγμα, η διαχείριση των φυτικών υπολοιμάτων σε μια αγροτική περιοχή όπως τη Μεσαρά είναι ένα πρόβλημα που ένα πρόβλημα ρύπανσης. Mm-hmm. Όλα αυτά τα θερμοκήπα, όλες αυτές οι καλλιέργειες έχουν κάποια υπολείμματα. Αυτά τα βλέπετε, αν θα πάτε ή στα Πρανή σε πλαγιές ή στο Γεροπόταμο, είτε σε όλα τα ρέματα. Και έχουμε κάνει μια μελέτη διαχείρισης φυτικών υπολοιμμάτων. Τι θα προέλθει από εκεί? Θα προέλθει το κομπόστ, το οποίο κομπόστ σήμερα το αγοράζουμε από την Ολλανδία. Γιατί αυτή είναι πιο έξυπνη από εμάς, το διαχειρίζονται το υπόλοιμα των θερμοκηπίων και όλων των καλλιεργειών. Και εμείς δεν μπορούμε ακόμα να κάνουμε μια διαχείριση φυτικών υπολοιμμάτων. Και υπάρχει μια μελέτη σε συνεργασία με το ΤΕΙ, η οποία θέλει να πάει σε οριστικό στάδιο και μια χρηματοδότηση γενναία από την πολιτεία να αντιμετωπίσουμε ένα βασικό πρόβλημα που δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Γιατί μέσα στα φυτικά υπολείμματα είναι και διάφορα υλικά που χρησιμοποιούν στις καλλιέργειες, τα οποία δεν ανακυκλώνονται και πρέπει να διαχωριστούν και ξέρω εγώ. Όπως πλαστικά κτλ. Είναι μια ιδέα που δεν έχει και κόστος. Δεν είναι ιδέα, είναι συγκεκριμένη πρόταση. Από τη στιγμή που υπάρχουν μελέτες και έχουν εκπονηθεί μελέτες και απαιτείται μόνο η πολιτική βούληση, έχουμε φύγει από δεν την ιδέα. Μόνο πάμε να στο αυτό, παρακάτω. Να πω κάτι άλλο. Κάτι σοβαρό που έκανα. Εάν σήμερα πέρασα το 46-56 ένα άρθρο σε ένα νομοσχέδιο για τα ΤΟΕΒ, πέρασα ένα άρθρο μόνο. Μόνο. Να μπορεί ο κάθε Δήμος να παραχωρεί την αρδευτική του υποδομή στα τοπικά ΤΟΕΒ. Και πώς ξεκίνησε αυτή η σκέψη τότε σε μένα? Ξεκίνησε ως εξής, ότι το κόστος της άρδευσης, της υπηρεσίας άρδευσης ήταν αρνητικό στα 3 εκατομμύρια το χρόνο. Ζημιά είχε ο Δήμος από την άρδευση. 97 και δεν μπορούσαμε να τα παραχωρήσουμε στα ΤΟΕΒ. Που μέσα σε αυτή την άρδευση που είχαμε σαν Δήμος, υπάρχουν μέσα σε αυτά οι καθήλυνα αρμόδιοι που είναι οι τοπικοί οργανισμοί υγείου βελτιώσεων. Και έχουμε 4 οργανισμούς εδώ πέρα. Και δεν μπορούσαμε, το πάλευα από το 2008
καμία κυβέρνηση με άκουσε σε αυτό το πράγμα να μου πει ναι, κύριε Αρμουτάκη, κύριε Δήμαρχε, μπορούμε να περάσουμε ένα νομοσχέδιο το αυτό. Η μόνη κυβέρνηση που με άκουσε, και το λέω με υπερηφάνεια, η μόνη κυβέρνηση που με άκουσε ήταν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Και πέρασε ένα άρθρο, 4 σελίδες ένα νομοσχέδιο και μας δίνει το δικαίωμα σε όλους τους Δήμους πλέον, θεσμικά, θεσμοθετημένα. Θα μπορούμε να παραχωρούμε την άρδευση στα τοπικά το ΕΒ. Έχουμε 4 τοπικά το ΕΒ στο αυτό. Παραχωρήσαμε 97 γεωτρήσεις που εάν αυτές σήμερα τις είχε ο Δήμος, δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει με το κόστος του ρεύματος που υπάρχει σήμερα. Μάλιστα. Διώξαμε δηλαδή μια υπηρεσία η οποία δεν ήταν και η δουλειά μας. Ήταν μια ιδέα που υλοποιήθηκε. Ανακουφίστηκε και όχι μόνο ανακουφίστηκε. Επειδή τα ΤΟΕΒ λειτουργούν πιο ευέλικτα από τους Δήμους, έχουν το προσωπικό το εκπαιδευμένο, το κατάλληλο προσωπικό, μπορούν και διαχειρίζονται το νερό καλύτερα. Μια ενιαία διαχείριση του νερού στην άρδευση. Έφυγε η άρδευση από το Δήμο. Πολλοί Δήμοι με έχουν τηλεφωνήσει ακόμη που έχω φύγει από Δήμαρχος. Πώς το κάνατε αυτό, Δήμαρχε? Τους παραπέμπω. Στο νομοσχέδιο τους παραπέμπω στη διαδικασία που κάνουμε συνεργασία με την αποκεντρωμένη και με την περιφέρεια και έγινε αυτό το πράγμα. Απλά πράγματα είναι. Μην νομίζω ότι είναι δύσκολα. Δεν είναι δύσκολα μαθηματικά, όπως λέω καμιά φορά. Δεν είναι ούτε ολοκληρώματα, ούτε διαφορετικές εξισώσεις που λέμε. Απλά πράγματα. Δεν ανακαλύψαμε το τώρα. Λέτε λοιπόν, κύριε Αρμουτάκη, ότι για όλα υπάρχουν λύσεις και όλα, μπορεί να... τα αγαπά. Εδώ τώρα και με τα υπόλοιπα. Ο Πλατής ποταμός. Εμένα προσωπικά η πρώτη μου ενέργεια σαν βουλευτής, η πρώτη μου ενέργεια να πάρω όλους τους φακέλους που υπάρχουν στα Υπουργεία, όλα και να τα τρέξω. Είναι στόχος, είναι σκοπός ζωής. Ο δρόμος. Αυτός ο δρόμος ο... Να το πούμε ΝΟΑΚ. Το ίδιο προτεραιότητα. Δεν μπορούμε να είμαστε αποκομμένοι εμείς η Μεσαρά να αποκοπεί από το Βορρά. Γιατί και ο Βορράς χρειάζεται εμάς και εμείς χρειαζόμαστε το Βορρά. Ισόρροπη ανάπτυξη λέμε. Ένα άλλο θέμα. Σχεδιασμός των παραλίων. Κανένας οικισμός παραλιακός. Δεν ξέρω αν είναι στα δάκτυλα μετρημένοι κανένα δύο οικισμοί που έχουν σχέδιο πόλης. Άναρχη δόμηση. Ένα νοικοκύρεμα θέλουμε. Προβλήματα που είναι πολύ εύκολο να λυθούν. Το πολύ εύκολο να λυθούν. Πάρα πολύ εύκολο. Έχει τη δική του τώρα τη δυναμική και τις διαδικασίες οι οποίες είναι γραφειοκρατικές. Έτσι τουλάχιστον όπως τις έχουν κάνει. Δεν δαλώδεις. Μου δίνετε το λόγο έτσι. Να σας πω κάτι. Έχουμε ένα στρατόπεδο εδώ στις Μοίρες. 47 στρέμματα, εγκαταλελειμμένο. Προσπαθούσα από το 2000 τότε που πρωτομπήκα δήμαρχος να παραχωρηθεί στο Δήμο. Σε ποιο αναφέρεστε? Στο στρατόπεδο Νικολούδη. Εδώ στις Μοίρες, ανάμεσα Μοίρες Γαλλιά. Ναι. 47 στρέμματα, εγκαταλελειμμένο. Με 4 κτίρια που να το πω ότι τα έχει φάει η αχρησία. Όταν έχει χρησιμοποιήσει ένα κτίριο, δεν συντηρείται, γίνεται πεπαλαιωμένο. Λοιπόν, κατάφερα, με ακούσανε σε αυτή την κυβέρνηση. Δεν με ακούσανε πρώτα. Με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Το λέω με υπερηφάνεια. Με ακούσανε. Πήγα στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας. Το ζήτησα. Το πήραμε για 45 χρόνια. Με ένα ευτελές ενίκιο 26.000 ευρώ το χρόνο. Χρηματοδοτήθηκε με 6 εκατομμύρια. Καταρχήν το είχαμε εντάξει στο ΕΣΠΑ με 2,5 εκατομμύρια. Έγιναν μελέτες. Τώρα έχει ενισχυθεί το κονδύλιο και έχει φτάσει στα 6 εκατομμύρια, έχει δημοπρατηθεί και θα γίνει ένα διοικητικό κέντρο Μεσαράς με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ένα σημείο αναφορά για τον Νότο. Κτίρια τεράστια, τα οποία μέσα σε αυτά θα πάνε υπηρεσίες, θα πάνε λειτουργίες του Δήμου, της περιφέρειας, πυροσβεστική, αστυνομία, σε ένα κομβικό σημείο για τη Μεσαρά. Αυτά ήταν ένα όραμα δικό μου, προσωπικό.
Και μάλιστα είμαι ο μόνος Δήμος, από ό,τι μου είπανε και από το Ταμείο Εθνικής Άμυνας. Μπράβο σας μου είπανε, διότι ήρθατε εδώ, το ζητήσατε, χωρίς πολιτική παρέμβαση. Τους άκουσα, με ακούσανε, και επισκεφτήκαμε το στρατόπεδο, το συζητήσαμε, το πήραμε. Είδατε γιατί επιμένω, γιατί είπα στην αρχή και επέμενα λίγο παραπάνω ότι αν ο καθένας από εσάς αναφερθεί λίγο και στα προβλήματα της περιοχής του που γνωρίζει, χωρίς να γνωρίζει τα υπόλοιπα όλης της περιφερειακής ενότητας Ηρακλείου, αλλά γνωρίζοντας και αναγνωρίζοντας τη δική του την περιοχή, αυτά τα οποία υπάρχουν σε εκκρεμότητες, πού μπορεί να κινηθεί και πώς μπορεί να κινηθεί, αν αναδειχθούν όλα αυτά τα θέματα, η περιοχή ή οι περιοχές έχουν μέλλον εάν ασχοληθούν έτσι όλοι όσοι ασχοληθούν με τα κοινά όσοι εκλεγούν. Γι' αυτό και έκανα προς τα εκεί πήγα μάλλον την κουβέντα και έθεσα αυτά τα ερωτήματα. Ένα λεπτό έχετε μόνο και πρέπει να σας αποχαιρετήσω γιατί έχω και... Αυτό να πω μια κουβέντα μόνο. Ναι, ναι. Αυτό το διάστημα που μας στήριζε ο κόσμος από ακρίβεια. Βλέπουμε οι προτεραιότητες της κυβέρνησης παρούσας. Είναι περί άλλων τριβάζει. Προχθές ανέβηκε το πάγιο της ΔΕΗ. Το πάγιο. 72% πήρε αύξηση. Πέρασε έτσι στα ψηλά από 1η Μαΐου. Ποια. Γιατί δεν μπορεί όμως αυτή η κυβέρνηση να διαχειριστεί. Όταν μια κυβέρνηση, σαν κυβέρνηση, σαν κόμμα, χρωστάνε 400 εκατομμύρια ευρώ σε τράπεζες. Και τα 200 έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια. Τη διακυβέρνηση Μητσοτάκη. Ανοίγεται. Κοιτάξτε. Ανοίγεται. Την οικονομία των πολιτών. Ανοίγεται. Όταν ήδη έχουν ο κύριε Αρμουτάκη, ανοίγεται μεγάλα κεφάλαια. Μα θέλει να ανοίξουμε τα μεγάλα κεφάλαια. Είναι στο δικό μου το χρόνο. Να τα πούμε, να πούμε την αλήθεια στον κόσμο. Στο δικό μου το χρόνο εννοώ, κύριε Αρμουτάκη. Κοιτάξτε τώρα. Ξεκινά καθένα από το σπίτι του και λέει, όταν δεν είσαι καλό νοικοκύρη. Πώς θα ενδιαφερθείς για να νοικοκυρέψεις τον άλλο. Ωραία. Μείνετε εκεί, γιατί στο δικό μου το χρόνο είπα ότι ανοίξατε τα μεγάλα τα κεφάλαια και δεν έχω ούτε τη δυνατότητα να το συζητήσω αυτή την ώρα, μα ούτε μπορούμε να πούμε περισσότερα πράγματα στο συγκεκριμένο χώρο που είμαστε, όχι χώρο, χρόνο που είμαστε, γιατί θα πρέπει να πάω και στα διαφημιστικά μηνύματα. Θέλω όμως για αυτές τις πρώτες κουβέντες, τις πολιτικές κουβέντες, σας άκουσα με προσοχή, να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερος, κύριε Αρμουτάκη. Και εγώ να ευχαριστήσω. Ειλικρινά σας το λέω γιατί μου δώσατε το δικαίωμα να κάνω μια συζήτηση πολύ επικοδομητική και για να μάθει ο κόσμος ποιους ψηφίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ.